βλέπετε ένα... Και τώρα περάσαμε κάτω από τη γέφυρα. Το τάγκερ. Από εκεί ρε. Ήταν η μόνη Ποιο? Από εκεί. Ωραία, πράγμα μεγάλο. Είναι σε μια... Βάβωσα τα χέρια μου, γεια σου Τούρκε, φίλε. Αλλά σε μια... Και από πίσω υπάρχει μια μεγάλη πισίνα, μια τεράστια, την οποία τη γέμιζαν και έκαναν μεγάλο όπως Α, δεν τελειώνει ρε. Δεν τελειώνει. Δεν τελειώνει, Ένα από τα καλύτερα της Ευρώπης είναι το Ρέινα. Ακριβώς αριστερά σας τώρα. Είναι θερινό κλαμπ όμως, έχει και ένα μικρό τμήμα το οποίο λειτουργείται τον χειμώνα. Για να έρθει κανείς σε αυτό το κλαμπ πρέπει να κλείσει ραντεβού και αν κάτι δεν αρέσει... Ραντεβού για να γαμίσεις. Πασαρία, το είπαμε συχνά διαπρόκειται. Εδώ είναι Ευρωπαϊκή, όχι η Ασιατική Τουρκία. Εδώ είναι Ευρωπαϊκή. Δεν ξεχαμώνει κοντά Τουρκία. Όχι βασικά η Ευρώπη είναι από εδώ και από εδώ είναι η Ασία, αλλά τέλος πάντων, το ίδιο λέμε.